Κάθε μοτοσικλετιστής πιστεύει ότι θα αντιδράσει αρκετά γρήγορα όταν χτυπήσει ο κίνδυνος, μέχρι που η μοτοσικλέτα του αποδεικνύει το αντίθετο. Τη μια στιγμή, place, μέσα σε μια στροφή. Την επόμενη, ένα αυτοκίνητο σου κόβει τον δρόμο και το ένστικτο αναλαμβάνει τον έλεγχο. Το λάθος ένστικτο. Αυτό το κλάσμα του δευτερολέπτου κρίνει τα πάντα. Αυτό το βίντεο σου δείχνει τη μοναδική κίνηση που μετατρέπει τον πανικό σε ακρίβεια. Το κόλπο που ξεχωρίζει τους αναβάτες που πέφτουν από εκείνους που ξεφεύγουν αλόβητοι. Είναι απλό, βρίσκεται ακριβώς μπροστά σου και, μόλις το καταλάβεις, αλλάζει για πάντα την αίσθηση της οδήγησης. Το κόλπο εξηγείται. Counter steering. Αντίστροφη στροφή τιμονιού. Ανώ. Οι περισσότεροι αναβάτες νομίζουν ότι ξέρουν ήδη πώς να στρίβουν. Γέρνεις εσύ, γέρνει και η μηχανή και κάπως λειτουργεί. Αλλά, ακριβώς, αυτή η σκέψη έχει στείλει περισσότερους ανθρώπους στο αντίθετο ρεύμα από σχεδόν οτιδήποτε άλλο στους δύο τροχούς. Η αλήθεια είναι ότι, σε οποιαδήποτε ταχύτητα πάνω από αυτή του βαδίσματος, η μοτοσικλέτα σου δεν στρίβει επειδή γέρνεις εσύ. Στρίβει επειδή σπρώχνεις. Αυτό είναι το counter steering στην πιο απλή του μορφή. Να πώς λειτουργεί πραγματικά. Πας ευθεία και θες να στρίψεις δεξιά. Αντί να τραβήξεις το τιμόνι προς τα δεξιά, σπρώχνεις ελαφρά τη δεξιά άκρη του τιμονιού προς τα μπρος. Μόνο μια μικρή πίεση, μόλις που να γίνεται αντιληπτή. Αμέσως, η μοτοσικλέτα γέρνει προς τα δεξιά και αρχίζει να παίρνει τη στροφή. Σπρώχνεις αριστερά. Γέρνει αριστερά. Στην αρχή αισθάνεσαι ανάποδα, σαν να γράφεις με το λάθος χέρι. Αλλά μόλις κάνεις το κλικ, αλλάζουν όλα. Γιατί είναι αυτό ζωτικής σημασίας? Επειδή δεν έχεις χρόνο να γύρεις συνειδητά με το σώμα σου όταν εμφανιστεί ο κίνδυνος. Ένα αυτοκίνητο στη λωρίδα σου, χαλίκια στο δρόμο σε μια στροφή που κλείνει απότομα. Πρέπει να αλλάξεις την κατεύθυνση της μοτοσικλέτας ακαριέα και αυτό γίνεται μόνο με το counter steering. Είναι η αόρατη εντολή που σου σώζει τη ζωή πριν καν συνειδητοποιήσεις ότι την έδωσες. Ορίστε, ένα απλό τεστ. Την επόμενη φορά που θα πας με περίπου 40 χλεμόρα, βρες ένα ελεύθερο κομμάτι δρόμου, χαλάρωσε τα χέρια σου και δώσε στη δεξιά άκρη του τιμονιού μια ελαφριά όθηση προς τα μπρος. Θα νιώσεις τη μοτοσικλέτα να γέρνει απότομα προς τα δεξιά. Κάνε το ίδιο προς τα αριστερά. Αυτό είναι το counter steering. Κάθε φορά που απέφυγες γρήγορα ένα εμπόδιο στο παρελθόν, χρησιμοποίησες αυτό το κόλπο. Ίσως χωρίς να το ξέρεις. Πολλοί αρχάριοι προσπαθούν να πιέσουν τη μοτοσικλέτα με το σώμα. Γέρνουν τους ώμους, μετακινούν τους γοφούς, βγάζουν ακόμα και γόνατο έξω, σαν επαγγελματίας του MotoGP. Αλλά η μοτοσικλέτα δεν νοιάζεται για τις στάσεις γιόγκα σου. Τα grip του τιμονιού αποφασίζουν τα πάντα. Μόλις τα αγγίξεις, μιλάς στη μητρική γλώσσα της μοτοσικλέτας. Αυτό που κάνει το counter steering τόσο δυνατό είναι η ταχύτητά του. Μια όθηση οδηγεί σε κλίσεις σε λιγότερο από έναν χτύπο της καρδιάς. Σε αυτό βασίζονται οι αγωνιζόμενοι οδηγοί με πάνω από 240 χλιμόρα και σε αυτό βασίζονται οι καθημερινοί αναβάτες για να αποφύγουν απρόσεκτους οδηγούς στην κίνηση. Αλλά η τεχνική λειτουργεί μόνο αν το μυαλό σου αποδεχτεί τη λογική. Το να σπρώχνεις αριστερά σημαίνει να πηγαίνεις αριστερά. Όσο αυτό δεν είναι ριζωμένο στα ένστικτά σου, ο πανικός θα σε προδίδει πάντα. Έτσι, αν κάποιος σου πει απλά γύρε, θυμήσου. Η κλίση ακολουθεί την κατεύθυνση, όχι το αντίστροφο. Το πραγματικό κόλπο δεν είναι να πολεμάς την κίνηση της μοτοσικλέτας, αλλά να καταλάβεις πώς θέλει να κινηθεί και να την καθοδηγήσεις με αυτή τη μικροσκοπική, στοχευμένη πίεση που μετατρέπει το χάος σε έλεγχο. Αν έμαθες κάτι μέχρι εδώ και θέλεις περισσότερα τέτοια βίντεο, κάνε κλικ στο μου αρέσει και εγγράψου στο κανάλι. Ευχαριστούμε για την υποστήριξη. Και τώρα, ας συνεχίσουμε. Η επιστήμη από πίσω. Φυσική. Η ομορφιά του counter steering βρίσκεται στο γεγονός ότι μοιάζει με μαγεία μέχρι να καταλάβεις την επιστήμη πίσω από αυτό. Μόλις το κάνεις, χάνει τον μυστηριώδη χαρακτήρα του και γίνεται καθαρή μηχανική, απλή φυσική, που δεν λέει ποτέ ψέματα. Λοιπόν, τι συμβαίνει πραγματικά όταν σπρώχνεις το τιμόνι? Φαντάσου τον μπροστινό τροχό σαν μια τεράστια σβούρα που περιστρέφεται. Όσο πιο γρήγορα περιστρέφεται, τόσο περισσότερο αντιστέκεται σε οποιαδήποτε αλλαγή κατεύθυνσης. Όταν ασκείς πίεση στη μία πλευρά του τιμονιού, ενεργείς με μια δύναμη πάνω σε αυτή την περιστρεφόμενη μάζα. Το αποτέλεσμα ονομάζεται γυροσκοπική μετάπτωση, gyroscopic precession. Μια περίπλοκη έκφραση για το N-Firensen. Μια περίπλοκη έκφραση για το KN, γεγονός ότι ο τροχός αντιδρά περίπου 90 μοίρες αργότερα προς την κατεύθυνση της περιστροφής. Αν σπρώξεις δεξιά, ο τροχός γέρνει προς τα δεξιά και ολόκληρη η μοτοσικλέτα τον ακολουθεί.
Με αυτή την κλίση, το κέντρο βάρους σου αλλάζει και τα ελαστικά πιέζονται πλάγια στην άσφαλτο. Τώρα αρχίζει η πραγματική μαγεία της πρόσφυσης. Τα ελαστικά μοτοσικλέτας δεν είναι επίπεδα όπως του αυτοκινήτου, αλλά στρογγυλά, σαν κομμάτι μιας σφαίρας. Όταν γέρνεις στη στροφή, κυλάς στο πλάι αυτής της καμπυλότητας, αμαρεμία, το μούνε μαλέι, αλλάζοντας την επιφάνεια επαφής. Όσο μικρότερη γίνεται, τόσο πιο κλειστή μπορεί να είναι η στροφή. Το ελαστικό γαντζώνεται στην άσφαλτο, η τριβή αυξάνεται και ξαφνικά πηγαίνεις σε μια τέλεια γραμμή μέσα στη στροφή. Αλλά το κόλπο δεν εξαρτάται μόνο από τα ελαστικά. Εξαρτάται από τη μεταφορά βάρους. Όταν η μοτοσικλέτα γέρνει, δημιουργείται μια λεπτή ισορροπία μεταξύ της βαρύτητας που τραβάει προς τα κάτω και της φυγόκεντρης δύναμης που σπρώχνει προς τα έξω. Αν πάγωνες αυτή τη στιγμή, θα έβλεπες πως κάθε δύναμη λειτουργεί ενάντια στην άλλη. Η βαρύτητα που τραβάει, η φυγόκεντρος που σπρώχνει και η πρόσφυση των ελαστικών που κρατάει τα πάντα μαζί. Το counter steering είναι ο τρόπος που ελέγχεις αυτή την ισορροπία, αυτόματα, χωρίς να το σκέφτεσαι. Επομένως, δεν στρίβεις τη μοτοσικλέτα σε μια στροφή όπως ένα αυτοκίνητο, αλλά τη σπρώχνεις στη γωνία κλίσης, που επιτρέπει στη φυσική να αναλάβει τη δουλειά. Μόλις η μοτοσικλέτα πάρει κλίση, η γεωμετρία του πλαισίου, του πυρουνιού και των ελαστικών αναλαμβάνουν τη στροφή. Παραμένει σταθερή σχεδόν από μόνη της, μέχρι να σπρώξεις το αντίθετο τιμόνι για να την σηκώσεις. Γι' αυτό, οι έμπειροι αναβάτες λένε: η μηχανή ξέρει τι κάνει. Δεν είναι ζωντανή, αλλά η φυσική της είναι προβλέψιμη και το counter steering είναι η γλώσσα σου για να μιλήσεις μαζί της. Μπορείς να το φανταστείς σαν έναν χορό. Η πίεσή σου είναι η πρόσκληση, η κλίση είναι το βήμα και η βαρύτητα είναι ο παρτενέρ που κρατάει τον ρυθμό. Όταν πετύχεις αυτόν τον ρυθμό, κάθε στροφή αισθάνεται ρευστή και ακριβής. Όταν πολεμάς εναντίον του, όλα αισθάνονται βαριά και ασταθή. Γι' αυτό είναι τόσο σημαντικό να καταλάβεις τη φυσική. Μόλις ο εγκέφαλός σου αναγνωρίσει τη σύνδεση μεταξύ όθησης, κλίσης και στροφής, δεν πηγαίνεις πια ενάντια στις δυνάμεις, αλλά μαζί τους. Και αυτή είναι η στιγμή που ο φόβος εξαφανίζεται και η εμπιστοσύνη εγκαθίσταται, ακόμα και όταν ο δρόμος σε εκπλήσει. Κατακτώντας την κίνηση, το σώμα και τα χέρια, το να καταλάβεις το counter steering θεωρητικά είναι το ένα. Το να το κατακτήσεις σε απρόβλεπτες καταστάσεις είναι αυτό που σε κρατάει πραγματικά ζωντανό. Γιατί η θεωρία από μόνη της δεν σε σώζει όταν το ένστικτο αναλαμβάνει τον έλεγχο και η αδρεναλίνη θολώνει το μυαλό σου. Χρειάζεσαι μυϊκή μνήμη, όχι πανικό. Και αυτό ξεκινά με τον τρόπο που κρατάς και κινείς το σώμα σου. Τα χέρια σου είναι ο πρώτος κρίκος σε αυτή την αλυσίδα, οπότε ξέχνα το σφιγμένο, αγχωμένο κράτημα που βλέπεις στους αρχάριους. Ένα κράτημα σαν μέγενη σκοτώνει την αίσθηση του δρόμου. Κράτα τις παλάμες χαλαρές, τα δάχτυλα ελαφρώς λυγισμένα, τους αγκώνες μαλακούς και λυγισμένους. Το τιμόνι θα πρέπει να αισθάνεται σαν να ξεκουράζεται στα χέρια σου, όχι σαν να παλεύεις μαζί του. Θυμήσου. Είναι σαν να κρατάς ένα πουλί. Αρκετά σφιχτά για να μην φύγει, αλλά αρκετά απαλά για να μην το τραυματίσεις. Αυτή η χαλαρή στάση επιτρέπει σε κάθε δόνηση, έμειν μαράδε, κάθε αλλαγή πρόσφυσης να ρέει απευθείας στις άκρες των δακτύλων σου. Έτσι, επικοινωνεί η μοτοσικλέτα μαζί σου. Όταν ξεκινάς το counter steering, μην τραντάζεις το τιμόνι. Εφάρμοσε μια σταθερή, συνειδητή πίεση προς τα μπρος, στην πλευρά που θέλεις να στρίψεις. Σπρώχνεις δεξιά, η μηχανή γέρνει δεξιά. Σπρώχνεις αριστερά, γέρνει αριστερά. Τόσο απλά. Η πίεση δεν χρειάζεται να είναι δυνατή. Γιατί όσο μεγαλύτερη είναι η ταχύτητα, τόσο μικρότερες πρέπει να είναι οι κινήσεις σου. Ακριβώς εδώ, η φινέτσα αντικαθιστά την ομή δύναμη. Στην ταχύτητα, η ακρίβεια είναι το μεγαλύτερο όπλο σου, καθώς οι μικρές διορθώσεις αποτρέπουν τις υπερβολικές αντιδράσεις και διατηρούν τη μοτοσικλέτα σταθερή στη γωνία κλίσης. Τώρα, για το σώμα σου. Αυτό είναι ο σταθεροποιητής σε όλη αυτή τη διαδικασία. Κράτα το πάνω μέρος του σώματός σου, χαλαρό αλλά ενεργό, τον κορμό σταθερό, το κεφάλι ίσιο και κατεύθυνε το βλέμμα σου στο σημείο που θέλεις να φτάσεις. Κάθε έμπειρος αναβάτης ξέρει. Το βλέμμα οδηγεί την κίνησή σου. Κοιτάς το εμπόδιο, θα το χτυπήσεις. Κοιτάς μέσα από τη στροφή στην έξοδο, η μοτοσικλέτα ακολουθεί αυτόματα αυτή τη γραμμή. Δεν είναι μαγεία. Είναι συντονισμός. Ένας τέλειος ρυθμός μεταξύ ματιών, χεριών και γκαζιού. Και μιλώντας για γκάζι, μην το κλείνεις απότομα όταν μπαίνεις στη στροφή. Ένα απότομο κλείσιμο μεταφέρει το βάρος μπροστά, συμπιέζει την ανάρτηση και μπορεί να προκαλέσει αστάθεια. Αντίθετα, μείωσε τον γκάζι ομαλά ή κράτα το σταθερό, ώστε η ανάρτηση να ηρεμήσει και τα ελαστικά να διατηρήσουν ομοιόμορφη πρόσφυση. Απαλό γκάζι
απαλό στρίψιμο, απαλό σήκωμα. Όλα δουλεύουν μαζί. Με τον καιρό, θα νιώσεις μια αίσθηση αρμονίας. Αυτό το αβίαστο γλίστριμα μέσα στη στροφή, όπου η μοτοσικλέτα μοιάζει ελαφριά και ισορροπημένη. Τότε, πηγαίνεις με τη φυσική. Όχι εναντίον της. Το counter steering γίνεται ενστικτώδες. Τα χέρια σου αντιδρούν πριν ο εγκέφαλός σου προλάβει να διστάσει. Αυτή η σύνδεση μεταξύ σκέψης και κίνησης σε μεταμορφώνει από έναν προσεκτικό μοτοσικλετιστή σε έναν κυρίαρχο αναβάτη. Αποφυγή της παγίδας του πανικού. Προσήλωση στο στόχο. Μπορείς να ξέρεις οποιαδήποτε τεχνική στον κόσμο. Αλλά όταν χτυπά ο φόβος, η λογική εξαφανίζεται. Ο πανικός αναλαμβάνει τον έλεγχο, παραλύει το σώμα σου και σε κάνει να κάνεις ακριβώς αυτό που σε βάζει σε κίνδυνο. Η αλήθεια είναι ότι οι περισσότεροι μοτοσικλετιστές δεν πέφτουν επειδή δεν έμαθαν ποτέ το counter steering, αλλά επειδή το ξεχνούν την κρίσιμη στιγμή. Συμβαίνει σε μια στιγμή. Μαμινά. Ένα αυτοκίνητο βγαίνει ξαφνικά μπροστά σου ή ένα φορτηγό μπαίνει στη λωρίδα σου. Αντί να σπρώξεις το τιμόνι για να αποφύγεις, το σώμα σου σφίγγεται, το βλέμμα καρφώνεται στο εμπόδιο και τα χέρια τραβούν αντανακλαστικά προς τα πίσω. Αυτή η μικρή λάθος αντίδραση, το να τραβήξεις αντί να σπρώξεις, κρίνει μεταξύ αποφυγής, σύγκρουσης. Η προσήλωση στο στόχο, target fixation, αναλαμβάνει τον έλεγχο. Ο εγκέφαλός σου εστιάζει στον κίνδυνο αντί για τη διαδρομή διαφυγής και η μοτοσικλέτα ακολουθεί το βλέμμα σου κατευθείαν στην καταστροφή. Πώς μπορείς να το παρακάμψεις αυτό? Ξεκινάει με τη συνειδητοποίηση, γιατί ο πανικός τρέφεται από την έκπληξη. Όσο πιο συχνά έχεις προπονήσει τέτοιες καταστάσεις, τόσο λιγότερη δύναμη έχει ο φόβος. Κάθε φορά που εξασκείς το counter steering, το νευρικό σου σύστημα μαθαίνει ότι το σπρώξιμο είναι η σωστή αντίδραση, όχι το πάγωμα. Με τον καιρό, αυτή η αυτόματη ενέργεια αντικαθιστά την παρόρμηση να σφιχτείς. Από χιλιοστά του δευτερολέπτου γεμάτα σύγχυση, προκύπτει αστραπιαίος έλεγχος. Αλλά δεν πρόκειται μόνο για επανάληψη, αλλά και για νοητική προετοιμασία. Οι αναβάτες που παραμένουν ήρεμοι σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης δεν είναι απαραίτητα πιο γρήγοροι ή πιο δυνατοί. Είναι πιο ήρεμοι. Έχουν ήδη κάνει πρόβα το χάος στο μυαλό τους πριν συμβεί. Όταν συμβαίνει, δεν βλέπουν μια καταστροφή, αλλά μια εργασία που πρέπει να επιληθεί. Η αναπνοή τους παραμένει ήρεμη, τα χέρια χαλαρά, η εστίασή τους μετατοπίζεται αμέσως από το εμπόδιο στη διαδρομή διαφυγής. Αυτή η ηρεμία ξεχωρίζει τους επιζώντες από τα θύματα. Ένα χρήσιμο κόλπο. Εξασκήσου, ενώ οδηγείς να κοιτάς μέσα από τον κίνδυνο, όχι πάνω του. Αν εμφανιστεί ξαφνικά ένα αυτοκίνητο, μην καρφώσεις τον προφυλακτήρα, αλλά τον ελεύθερο χώρο δίπλα του. Το σώμα σου και η μοτοσικλέτα θα ακολουθήσουν το βλέμμα σου. Στην αρχή αισθάνεσαι άβολα, αλλά εκπαιδεύει τον εγκέφαλό σου να ψάχνει διαδρομές διαφυγής αντί για σημεία σύγκρουσης. Μην ξεχνάς επίσης ότι ο πανικός είναι σωματικός. Αν σφίγγεις το τιμόνι, κρατάς την αναπνοή σου και μπλοκάρεις τους ώμους σου, χάνεις την ικανότητα να στρίβεις ομαλά. Η μοτοσικλέτα σου αντιδρά καλύτερα όταν κάνεις λιγότερα, όχι περισσότερα. Το μεγαλύτερο λάθος πολλών αναβατών δεν είναι η έλλειψη δράσης, αλλά η λάθος δράση. Δεν μπορείς να σταματήσεις την αδρεναλίνη, αλλά μπορείς να την κατευθύνεις. Άφησέ την να τροφοδοτήσει τη συγκέντρωσή σου, όχι τον φόβο σου. Τότε, όταν έρθει η επόμενη έκπληξη, δεν θα παγώσεις. Θα κινηθείς ήρεμα, στοχευμένα και ελεγχόμενα, ακριβώς όπως πρέπει να είναι. Προπόνηση και αυτόματη αντίδραση. Το να καταλάβεις το counter steering θεωρητικά είναι το ένα. Το να το κάνεις κτήμα σου είναι άλλο. Σε μια πραγματική έκτακτη ανάγκη, τα χέρια σου δεν ζητούν άδεια. Ενεργούν από συνήθεια. Και αν αυτή η συνήθεια δεν έχει προπονηθεί μέσω επανάληψης, ο πανικός αναλαμβάνει τον έλεγχο. Ο στόχος είναι να αντικαταστήσεις τον δισταγμό με το ένστικτο. Να μάθεις το σώμα σου να αντιδρά σωστά πριν το μυαλό σου καταλάβει τι συμβαίνει. Ξεκίνα σε ένα ασφαλές μέρος, μακριά από την κίνηση, σε ένα μεγάλο άδειο πάρκινγκ ή σε έναν ήσυχο παράδρομο. Πήγαινε με μέτρια ταχύτητα, περίπου 30 χλμ, και εξάσκησε ελαφριές αλλαγές κατεύθυνσης. Μην σκέφτεσαι πολύ την κλίση, απλά σπρώξε ελαφρά το τιμόνι και άσε τη μοτοσικλέτα να δουλέψει από κάτω σου. Νιώσε πως ο μπροστινός τροχός γέρνει, το πλαίσιο ακολουθεί και εσύ γλιστράς μέσα στη στροφή. Κράτα το βλέμμα σου πάντα μπροστά. Με κάθε επανάληψη, το νευρικό σου σύστημα μαθαίνει το μοτίβο. Όθηση, κλίση, γλίστριμα, σήκωμα. Σύντομα, δεν θα μοιάζει πια με κόλπο, αλλά με αντανακλαστικό. Όταν νιώσεις σίγουρος, αύξησε σταδιακά την ταχύτητα. Στα 50 χλμ/ώρα ή περισσότερο, η μοτοσικλέτα και η φυσική αντιδρούν διαφορετικά. Όσο πιο γρήγορος είσαι, τόσο πιο μικρές πρέπει να είναι οι οθήσεις σου για στρίψιμο. Εξάσκησε τη φινέτσα, όχι τη δύναμη.
Η σταθερή πίεση στο τιμόνι φέρνει έλεγχο. Οι απότομες κινήσεις φέρνουν ταραχή. Κάν το πιο ρεαλιστικό. Στήσε μικρές εκπλήξεις. Τοποθέτησε κόνους ή μπουκάλια νερού σε απόσταση μεταξύ τους και κάνε σλάλομ ανάμεσά τους, χρησιμοποιώντας μόνο το counter steering, το σπρώξιμο του τιμονιού. Κράτα το σώμα σου χαλαρό, τα μάτια να προβλέπουν την επόμενη πύλη και εμπιστεύσου τα χέρια σου. Κάθε επανάληψη χτίζει εμπιστοσύνη και η εμπιστοσύνη σβήνει τον πανικό πριν εμφανιστεί. Αν οδηγείς με συνεπιβάτη, εξάσκησε και αυτό. Το επιπλέον βάρος αλλάζει τη συμπεριφορά της μοτοσικλέτας. Όποιος δεν το έχει δοκιμάσει ποτέ, θα εκπλαγεί σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης. Προπόνησε ελαφιές κλίσεις, σύντομους ελιγμούς αποφυγής και κλειστές στροφές, πάντα με σταθερό γκάζι και ήρεμη επικοινωνία. Ο στόχος δεν είναι η ταχύτητα, αλλά η σταθερότητα. Καθαρή κίνηση, ήρεμη εξέλιξη, ασφαλές σήκωμα. Τέλος. Νοητική προπόνηση. Ακόμα και όταν η μοτοσικλέτα σου είναι σταματημένη, το μυαλό σου μπορεί να κάνει εξάσκηση. Φαντάσου τη σκηνή. Ένα αυτοκίνητο βγαίνει μπροστά. Εσύ σπρώχνεις counter steering, η μηχανή αντιδρά, εσύ περνάς δίπλα. Όσο πιο συχνά οπτικοποιείς, τόσο πιο βαθιά αγκυρώνεται η αντίδραση στο νευρικό σύστημα. Πραγματικές καταστάσεις. Το counter steering, στην πράξη, φαντάσου το εξής. Οδηγείς σε έναν ήσυχο επαρχιακό δρόμο. Δέντρα αριστερά και δεξιά, ο ήλιος λάμπει ανάμεσα στα κλαδιά. Δεν υπάρχει χώρος για φρένα, δεν υπάρχει χρόνος για σκέψη, μόνο μια στιγμή για δράση. Ακριβώς εδώ, το counter steering, γίνεται η ασφάλεια ζωής σου. Το δεξί σου χέρι σπρώχνει ελαφρά μπροστά, η μοτοσικλέτα γέρνει απότομα προς τα δεξιά, περνάει χιλιοστά δίπλα από τον προφυλακτήρα του αυτοκινήτου και σηκώνεται ξανά. Μία μόνο ρευστή κίνηση. Καμία μάχη, κανένας πανικός, μόνο αντίδραση. Έτσι μοιάζει η πραγματική επιβίωση. Γρήγορη, ρευστή, ακριβής. Επειδή το counter steering λειτουργεί καλύτερα όταν όλες οι άλλες επιλογές αποτυγχάνουν. Ένα δεύτερο σενάριο. Μια στροφή που κλείνει απότομα. Μπαίνεις χαλαρά, αλλά στη μέση της στροφής αυτή κλείνει αναπάντεχα. Το στιθαίο πλησιάζει. Η μοτοσικλέτα τείνει να βγει έξω. Το ένστικτο ουρλιάζει. Γύρε περισσότερο. Το σώμα σου σφίγγεται. Αλλά η σωστή κίνηση είναι μια ελαφριά ενίσχυση της πίεσης στο εσωτερικό τιμόνι αυτό προς τη στροφή. Η μοτοσικλέτα γέρνει πιο βαθιά, παραμένει σταθερή. Και ξαφνικά η στροφή γίνεται ξανά διαχειρίσιμη. Μια μικρή κίνηση και είσαι ξανά κύριος της κατάστασης. Ακόμα και στην αστική κίνηση, το counter steering είναι ο σιωπηλός σωτήρας σου. Ένα αυτοκίνητο αλλάζει λωρίδα χωρίς φλας, πλησιάζει πολύ κοντά και, αντί να φρενάρεις απότομα, εφαρμόζεις μια ελαφριά πίεση στο τιμόνι, δημιουργείς χώρο και παραμένεις στους τροχούς. Ο οδηγός δεν παρατηρεί καν πόσο κοντά ήσουν στην καταστροφή. Το counter steering είναι διακριτικό, αόρατο και άπειρα αποτελεσματικό. Το αόρατο χέρι που σε καθοδηγεί με ασφάλεια μέσα στο χάος. Κάθε κατάσταση στην οποία οι αναβάτες παγώνουν μπορεί να ξαναγραφτεί με μια ήρεμη κίνηση. Και ακριβώς σε αυτό συνίσταται η ομορφιά αυτού του κόλπου. Αν πάρεις μόνο ένα πράγμα από αυτό το βίντεο, ας είναι αυτό. Μην περιμένεις μέχρι ο πανικός να σου διδάξει το μάθημα. Βρες έναν ελεύθερο δρόμο. Νιώσε το τιμόνι και μετέτρεψε αυτή την πίεση, αυτό το σπρώξιμο, στο αντανακλαστικό σου. Αν έμαθες κάτι καινούριο σήμερα, κάνε κλικ στο «Μου αρέσει» και κοινοποίησε αυτό το βίντεο σε έναν άλλο μοτοσικλετιστή. Ίσως σώσει και τη δική του ζωή.